Χαίρετε φίλες και φίλοι από το Athens Sports Hall. Εδώ που σε πολύ πολύ λίγο ξεκινά η τελευταία αγωνιστική της Development League, τέταρτος όμιλος, Σεν Πάολι από τη μία, Lobsters από την άλλη. Το μάτς δεν είναι ακριβώς αδιάφορο βαθμολογικά. Μπορεί οι δύο ομάδες να έχουν κλείσει θέση στα playoffs, ωστόσο παίζονται ακόμα οι θέσεις, η κατάταξη 2 έως 4 από αυτό το παιχνίδι και από το επόμενο ανάμεσα στη Λαμπόλα de Babel και τον Comets Mastora θα κρυθεί τελική τετράδα τέταρτου ομίλου. Ένα σουτ 2 πόντων τώρα άστοχο για τους Σεν Πάολι που ανανεώνουν όμως τον χρόνο της επίθεσής τους. Πρώτο καλάθι στο μάτς τον Σαρή, αν το λαμβάνω το σωστά, 2-0. Θα δούμε λίγο πεντάδες για τους τυπικά γηπεδούχους Σεν Πάολι. Είναι με το 77 ο Σαρής, με το 5 ο Λεμονίδης, με το 3 ο Τζοβάρας, με το 29 ο Καραμούλας και μου λείπει ο παίκτης με τον αριθμό 14. Θα το μάθουμε σε πολύ πολύ λίγο. Πολλές εδώ μεταξύ για τον Θοδωρή Λεμονίδη. Να μου απαντήσει η γραμματεία για το όνομα που μας λείπει. Ενώ το σκορ γίνεται 3-0 με τη μία εύστοχη βολή. Ο Δόλιας κατεβάζει γρήγορα. Ο Κουτελάς βγάζει σπουδαία πάσα. Στόπ όμως την μπάλα εκεί τον Τζοβάρα. Λοιπόν, Δόλιας, Σαλονικίδης, Κουτελάς. Με το 12 ο Αποστολάκος και με το 14 ο Γλένης. Νέο καλάθι. 5-0. Με τον Καραμούλα, καλό ξεκίνημα για τους Σεν Πάολι στο πρώτο 1,5 λεπτό. Οι Λόπτερς θα ψάξουν εκ νέου το πρώτο τους καλάθι στο μάτς. Οι Λόπτερς οι οποίοι έχουν κάνει ένα τρομακτικό ντεμάραζ. 9 σερή νίκες και 12 στις 13 στα τελευταία τους σε αριθμό μάτς. Εξαιρετική η πορεία τους, πανάξια στα playoffs. Καραμούλας, 8 δεύτερα ακόμα, ο Σαρής ξέφυγε προσωρινά, καλή είναι η πάσα του. Καραμούλας, ανάμεσα από 2, 7-0. Δόλιας. Γύρισε με τη spin move, ήρθε η βοήθεια όμως εκεί. Και έτσι έγινε το λάθος. Σαρής. Παρά λίγο εδώ να βγει μια πολύ θεαματική φάση, μπάλα όμως έφυγε από τα χέρια του Καραμούλα. Δόλιας. Δόλιας που είναι σε εκπληκτική κατάσταση τον τελευταίο καιρό. Έτυχε με σπουδαίο double-double την περασμένη αγωνιστική. Με 23 πόντους, 12 rebound, 4 assist, 2 κλεψίματα και εξαιρετικά ποσοστά ευστοχίας. Είχε 4-5 βολές, 5-11 δίποντα, 3-7 τρίποντα. Ένας εκ των ηγετών των Lobsters. Καραμούλας ποστάρει, τώρα ξαναπαίρνει, υπάρχει σφύριμα για φάουλ χαμηλά. Μόλις το δεύτερο φάουλ στο μάτς. Λοιπόν, ο Καρακαΐσης είναι με το 14. Σεν Πάολι. Λεμονίδης.
Αυτό την δίποντο, αλλά δεν μπαίνει. Σαλονικίδης. Τρίποντο του Χρήστου. Ποιος δεν σημαδεύει καλά. Λότσες έχουν νέα ευκαιρία. Κουτελάς, πρώτο καλάθι. Σκοτοψινό παιχνίδι. 7-2. Ένα τετράλεπτο παίζουμε. Σαρίς. Το πήρε το σουτ. Και πάνω Γλέννης. Πάρα λίγο εκεί να γίνει η ζημιά. Ο Σαλονικίδης μόνος του. Οπα, το χάσε. Το βάζει ο Κουτελάς σε δεύτερο χρόνο. Τα 4. Καραμούλας. Καρακαΐσης για 2, όχι. Κουτελάς παίρνει το rebound και βάζει γρήγορα την μπάλα στο παρκέ. Φτάνει και στην άλλη πλευρά. 2-2. Άτσαλο το τελείωμα. Δόλιας. Τρίποντο Παναγιώτης. Κακό. Παραμένει το 7-4. Ο Μονίδης ξαναπήρα τον Καρακαΐση και βγαίνει νικητής στο χαμηλό post. 9-4. Παραμένουν σε θέση οδηγού. Τυπικά γηπεδούχοι Σεν Πάουλη. Δόλιας με spin move. Αλλά βγαίνει έξω. Σαλονική διστημένος για 3. Μπάλα στο σίδερο. Καλό μπλοκά του Καραμούλα. Σαρί σε μια γρήγορη επίθεση. Είναι καλή άμυνα του Σαλονικίδη. Καλύτερη επίθεση του Αγγελού Σαρί. Τέσσερα λοιπόν, ενώ ο Ντούντος αντικαθιστά τον Σαλονικίδη. Οι Λόπτσες που την περασμένη αγωνιστική επικράτησαν της αποδεκατισμένης Λαμπόλα Ντεπατέλ με 68-61, φτάνοντας στις 18 νίκες. 18-7 είναι το ρεκόρ τους, 17-8 είναι το ρεκόρ των Σεν Πάολη που ιτήθηκαν από τη μία σημεία με 59-68. Την πρώτη τελευταία αγωνιστική, Ντούντος, Κουτελάς και τρίποντα τη 45, δεν μπαίνει όμως η μπάλα. Το χάνει όπως το Λάκκος με το 12. 4 και 10 ακόμη στην πρώτη περίοδο. 12-4 είναι το σκορ. Ντούντος. Κλέψιμο του Λεμονίδη. Αλλά έχει βρει σε πόδι. Καρακαΐσης. Καλή άμυνα του Αποστολάκου. Επιμένει ο παίκτης του Σεν Πάουλη. Έχει κάνει βήματα όμως. Είναι ο Λουκ, είναι για τον Αποστολάκο. Καθαρίζει την πλευρά ο Κουτελάς. Τώρα παίρνει την μπάλα. Αποστολάκος από την baseline ξεφεύγει. Υπάρχει σφύριμα για φάουλ. Χαμηλά ή στην προσπάθεια. Στην προσπάθεια, βολές. Μόλις το πρώτο φάουλ. Τον Σεν Πάουλη. Μετά από 7 λεπτά. 1-3 είναι τα φάουλ. Στο Λάκκος βάζει την πρώτη. Το 15 και τώρα 12-6. Λεμονίδης. Είναι καλή η πάσα, Καρακαΐσης άλλη μία, αχρίαστη όμως, παράβαση 3 δευτερολέπτων, έπρεπε να τελειώσει εκεί τη φάση.
Δούντος δίνει το σύστημα. Θεοδόλιας βγαίνει από διπλό screen για να εκτελέσει ανενόχλητος από τα 8. Βάλα στο σίδερο με follow παραλίγο ο Δούντος. Υπάρξει και τρίτη ευκαιρία. Δόλιας απέναντι στον Σαρή τώρα. Κολλημένος πάνω του Άγγελος και θα χρεωθεί με φάουλ. Τεσσάρα επίθεση. Δούντος στην επαναφορά. Κουτελάς πέναντι σε δύο παίκτες. Δύσκολα τα πράγματα εκεί. Συνεχίζεται όμως η πολιορκία. Ντόλιας. Σταυρωτή πάσα στον Ντούντο. Κακό σουτ. Αποστολάκος εκεί παλεύει. Βήματα. Καραμούλας με το δεξί, πανέμορφο τελείωμα. 14-6. Σκάρτα 2 λεπτά ακόμη στην πρώτη περίοδο. Ντούντος. Σοφαρίζουν τα ομαδικά τώρα οι γηπεδούχοι. Στον πάγκο Κουτελάς. Περνά στο μάτσο παίκτης με το νούμερο 6. Ραχμάν είναι με το 6. Καραμούλας. Κάνε δουλειά ξανά στο χαμηλό πόστο. Αυτή τη φορά όμως δεν ευστοχεί με το δεξί χουκ. Ντούντος γρήγορο transition. Split και πάσα. Γλένης για 3. Πολύ πολύ άστοχη στο τρίποντο για την ώρα οι Lobsters. Πού σε ρε τρικαλιώτη να βάλεις κανένα. Με περαστικά στον Κώστα, έμαθα από το ρεπορτάζ των δηλώσεων ότι έχει τραυματιστεί. Τρίκα. Καρακαΐσης από τις βολές. Στο στόχο, πρώτο διψήφιο προβάδισμα στο μάτς 16-6. Οι Lobsters παραμένουν μακριά από τον καλό τους εαυτό σε άμυνα και επίθεση. Τις τελευταίες φορές που τους μετέδωσα ήταν τρομερό το ξεκίνημά τους. Ειδικά στο μάτς με τον Αλκοολικό Αστέρα θυμάμαι να βλέπουν βαρέλι το καλάθι όλοι. 16 δευτερόλεπτα τώρα για το τέλος της περίοδου. Η λογική λέει ότι δεν θα βιαστούν οι Σεμπάουλ. Φάουλ του Γλένη, τέταρτο ομαδικό. Το λες και καλό φάουλ. Όχι. Βολές. Και πάρει τα βήματα. Οκ. Okay. Επιστρέφει ο Σαλονικίδης αντί του Γλένη. Και δύο βολές για τον Σαρή. Άτυχος στην πρώτη. Δευτερόλεπτα ακόμα για τους Σεντ. Καραμούλας εγκαλέξω την μπαλά. Καρακαΐσης αστόχησε. Ο Αποστολάκος μάζεψε. Φινάλε πρώτης περίοδου 16-6. Συν 10 για τους Σεντ Πάουλη.
Λοιπόν, δεύτερη περίοδος. Πρώτη κατοχή για Σεν Πάουλη. Βλέπω δύο νέα πρόσωπα στην πεντάδα τους. Καραμούλας, ναι, 18-6. Τρίπλ σκορ. Λοιπόν, είναι με το νούμερο 1 ο Μπόζιος και με το 23 ο Παντελής, τα δύο νέα πρόσωπα των γηπεδούχων. Από την άλλη πλευρά δεν βλέπω κάποιο νέο πρόσωπο. Βλέπω Δόλια που εκτελεί για 3, υπέροχα. 18-8 για 2 μετρούσε, μάλλον πατούσε. Λοιπόν, Δόλια, Σκουτελάς, Ντούντος, Γλέμης και Ραχμάν. Καραμούλας δεν βιάστηκε να εκτελέσει. Ο Σαρέης θέλει να του ξαναδώσει, αλλά εκεί είναι ο Κουτελάς για να κλέψει. Ντούντος. Δόλιας, υπέροχη behind the back πάσα. Δεν γίνεται ασίστ όμως. Καρακαΐσης. Γυρνά πρόσωπο στο καλάθι, δεν το βάζει. Δόλιας. Ξάιτ πάσα και έξτρα για τον Γλένι. Ραχμάν. Υπάρχει χρόνος ακόμη. Δόλιας. Τρίποντο Παναγιώτης. Σίδερο η μπάλα, Κουτελάς ανανέωσε. Ένα ακόμη rebound. Δόλιας. Ρούντος. Για δύο. Δεν μπαίνει. Καρακαΐσης στο rebound. Ο Καραμούλας. Λοιπόν, παραμένει το 18-8. Σαρίς. Δημιουργεί ρήγμα στη ζώνη. Μπόζιος. Και τρίποντο. Ο Παντελής. 21-8. Δόλιας θέλει να απαντήσει. Δεν είναι όμως η καλύτερη δυνατή επιλογή αυτή. Σαλονικίδης, Δόλιας, Κουτελάς, Ντούντος και Ραχμάν είναι πλέον η πεντάδα των Lobsters. Καραμούλας, Παντελής, Σαρίς, Μπόζιος που εκτελεί για δύο άστοχα και ο Σαρίς στην πεντάδα των Σεν Πάουλη που βρίσκονται στο συν 13 πλέον. Δόλιας επιτίθεται στο close out, γυρνάμε τη spin move. Δεν παίρνει το καλάθι. Τελείς, άλλο ένα. Παραλίγο να μπει. Ντούντος. Δόλιας. Λάθος πάσα. Βλέπει ο Λεμονίδης. Θα πασάρει για τον Παντελή. Του Σαλονικίδης τα βγάλε πέρα απέναντι σε τρεις. Και τώρα ο Λεμονίδης από τη 45 βρίσκει σίδερο. Πρόλαβε ο Παντελής. Ένα εξάλεπτο ακόμη στο πρώτο ημίχρονο. Σεν Πάουλη συνεχίζουν να ελέγχουν το μάτς. Άτυχος εδώ ο Παντελής. Λεμονίδης όμως σκοράρει. Μετά το δικό του επιθετικό rebound 23-8. Έχουν μείνει πάρα πολύ χαμηλά στην επίθεση οι Lobsters. Σαλονικίδης τρίποντο ψυχολογίας ψάχνει. Αλλά δεν το βρίσκει. Οπα. Σαρίς. Μπόζιος. 5 δεύτερα ακόμα. Μπόζιος από πολύ μακριά. Ένα σουτ χωρίς τύχη.
Κίδης όλο τον δρόμο. Έχει πάρει το φάουλ, θα εκτελέσει από τη γραμμή. Πρώτο φάουλ στη δεύτερη περίοδο έπειτα από ένα πεντάλεπτο, μάλιστα. Ο Λεμονίδης απέναντι στον Τούντο, 26-10. Θα είναι ξεφύγει για τα καλά το μάτς. Σαλονικίδης, κι άλλο κλέψιμο Λεμονίδης. Τον καταδιώκει ο Δόλιας, έρχεται ο Παντελής όμως για να τελειώσει τη φάση στο ανοιχτό γήπεδο, 28-10. Δόλιας. Οι Λότερς εξακολουθούν να σουτάρουν τρίποντα και έτσι δεν θα γυρίσει το μάτς. Παντελής, άλλος ένας εφημβιασμός, χωρίς αποτέλεσμα αυτή τη φορά. Προϋποθέσεις και στην άλλη πλευρά, αλλά γίνεται ξανά λάθος Λεμονίδης. Και καλάθι ο Καραμούλας, η διαφορά στους 20. Αγνώριστοι οι Λόπστερς στα πρώτα 16 αγωνιστικά λεπτά. Δόλιας. Τούντος, ο Μαργαρίστηκε προσωρινά, ο Ραχμάν για δύο στο σίδερο και ο Λεμονίδης στο rebound αφού ο Καραμούλας κλείδωσε με τον blockout τον Κουτελά. 3,5 λεπτά ακόμη μέχρι την ανάπαυλα, προφανώς θα πάνε στα αποδυτήρια με προβάδισμα η Σεν Πάολη. Να δούμε πόσο μεγάλο θα είναι αυτό. Τώρα διακοπή καθώς πρέπει να έχει τραυματιστεί παίκτης των Σεν Πάολη, είναι ο Καραμούλας. Δεν ξέρω τι ακριβώς έγινε, ελπίζω να μην είναι κάτι σοβαρό. Πάμε σε ένα time out όπως και να έχει και επιστρέφουμε. Επιστρέφουμε για τα τελευταία 3 λεπτά του πρώτου μέρους. Σαλονικίδης, Δόλιας, γυρνά στην baseline. Φαουλ κερδισμένο. Και ζευγάρι βολών. Μπόσιος. Λεμονίδης το πήρε και παρακολουθώντας την πορεία της μπάλας το ξαναπήρε. Καραγκαΐσης, βήματα.
Το μεταξύ είχε πει και ο Μπασούνας για πρώτη φορά στο μάτς με το νούμερο 6 για τους Σεν Πάουλι. Γρήγορη επίθεση με Κουτελά να ποστάρει και να σκοράρει κατά το καλάθι 30-14. Ένα μικρό σερί 0-4 από τους Lobsters. Μπόσγιος. Λεμονίδης. Τρεις παίκτες πάνω του. Καρακαΐσης. Στόχησε από το high post. Ο τούτος για τον Σαλονικίδη. Τελάς. Γλίστρησε η μπάλα. Μπασούνας για δύο, όχι. Αποστολάκος πήρε το rebound. Ο Δόντιας κατεβάζει. Σαλονικίδης. Μπαίνει, βγαίνει μπαλά. Μπόσγιος. Στο τρέιλερ του Μπασούνα. Βήματα ξανά. Κίδης να συνεργαστεί με τον Κουτελά, αλλά κάνει έρμπολα αυτή τη φορά. Λεμονίδης. Δύσκολη προσπάθεια. Ο ίδιος το rebound όμως. Και πολύ καλή άμυνα του Αποστολάκου στη συνέχεια. Βγήκαμε στο τελευταίο λεπτό του πρώτου μέρους. Τρίτο ομαδικό φάουλ. Σεν Πάουλι χωρίς φάουλ οι Lobsters. Εδώ και παραπάνω από 9 λεπτά. Δεν έχουν χρησιμοποιήσει τα ομαδικά τους καθόλου. Θα μπορούσαν σίγουρα να είχαν σταματήσει κάποιες φάσεις στο transition. Σαλονικίδης. Ντούντος. Μετά από τρίπλα εκτελεί. Ο Καραμούλας πάμε την rebound. Μισό λεπτό ακόμα. Παιχνίδι δύο κατοχών λέει η λογική. Μπόσγιος. Παντελής αμαρκάριστος. Και άστοχος για τρεις. Ο Αποστολάκος πάει να κάνει τη σταυρωτή. Η μπάλα βρίσκει στο πόδι του Μπόσγιου. 15,8. Τα δευτερόλεπτα που απομένουν για τους Lobsters έχουν ένα φάουλ να δώσουν οι υπερούχοι. Δόλιας. Να δούμε αν θα πάρει αυτός το σουτ. Πράγματι εκτελεί από μακριά. Ο Αποστολάκος προλαβαίνει και το βάζει στη λήξη. Μεγάλο καλάθι. 30-16. Ένα σερί 0-6 στο φινάλε του ημιχρόνου βελτιώνει κάπως τα δεδομένα για τους Lobsters. Οι Σεν Πάουλι δίκαια προηγούνται με διαφορά σχετικής ασφαλείας στην ανάπαυλα.
Επιστρέφουμε σε λιγάκι. Thank you.
Μόλις ξεκίνησε το δεύτερο εμίχρονο στο Athens Sports Hall. Πρώτη κατοχή για τους Lobsters που καλούνται να αλλάξουν πολλά για να επιστρέψουν. Θεωρώ πως μπορούν. Δεν ήταν οι Lobsters αυτοί στο πρώτο εμίχρονο. Κάποιοι άλλοι ήταν. Να μην αδικήσουμε και τους Σεντ Πάουλ, οι οποίοι ως ένα βαθμό με την άμυνά τους τους έκαναν να φαίνονται τόσο κακοί. Δύο φορές τώρα για τον Καρακαΐση, να δούμε λίγο τις πεντάδες των δύο ομάδων. Καρακαΐσης, Καραμούλας, Λεμονίδης, Τσαρίς και Τζοβάρας για τους γηπεδούχους, με Γλένη, Αποστολάκο, Δόλια, Ραχμάν και Τούντο. Οι Lobsters 31-16. Και τώρα 32. Εμφατικό double score. Ένα screen επιλογή στην κορυφή για τον Τούντο. Αποστολάκος. Με handoff παίρνει ο Δόλιας. Δεν είναι όμως το τρίποντο. Τζοβάρας, Σαρίς, Λεμονίδης. Ωραία πάσα. Καραμούλας. Σε δεύτερο χρόνο το χάνει. Ντούντος καστή. Ραχμάν. Ούτε αυτό. Καραμούλας. Με κάποιο τρόπο παίρνει ο Γλένης και τη βάζει στο καλάθι. 34-16. Δόλιας, λάθος. Σαρίς, μακρινή. Τζοβάρας, Λεμονίδης. 36-16. Οι Σεν Πάουλοι κάνουν ό,τι θέλουν και στο ξεκίνημα του δευτέρου μέρους. Time out, οι Lobsters. Λοιπόν, δύο ομάδες επιστρέφουν. 8 λεπτά ακόμη στην τρίτη περίοδο. Τούντος. Γλένης. Για τρεις. Ναι. 36-19. Για να δούμε αν αυτό το σουτ μπορεί να ανεβάσει την ψυχολογία των Lobsters. Σαρίς. Καραμούλας. Που ανεβάζει την ένταση στην άμυνά τους. Η φιλοξενούμενη. Πολύ καλή κυκλοφορία όμως από τους Σεν Πάουλοι. Εξαιρετική δημιουργία του Σαρί. Καλάθι και φάουλο Καρακαΐσης. 38-19. Και μια βολή.
Έμεσο τρίποντο. Ξανά στους 20 το μάτς. Ντόλιας. Πήρε το screen, θέλησε να περάσει από αριστερά, αλλά του φύγει μπάλα. Λεμονίδης. Ψαρής. Σημαντεύει απέναντι τον Τζοβάρα. Ξανά Λεμονίδης με 12 ακόμα. Καλή άμυνα εκεί, κλέβει ο Ραχμάν. Ντόλιας, weak side, Γλένης. Θα μπορούσε να εκτελέσει, έψαξε πάσα και χρεώθηκε με λάθος. Καρακαΐσης το χάνει, αλλά παίρνει το rebound. Κοστολάκος θα βγάλει την άμυνα. Ντόλιας. Ντούντος για δύο. Ναι. 39-21 και διακοπή για να δέσει τα κορδόνια του. Βάρας. Συν 21. Ντόλιας. Κουτελάς. Βάλε πλάτη τον Μπόζιο. Αλλά στοχή. Βάρας, Λεμονίδης, για δύο από τις βολές και αυτό μέσα. Φοβερή εμφάνιση από τους Σεν Πάουλι. 43-21. Ντόλιας. Σαλονικίδης αντί του Ντούντου. Από πολύ μακριά. Μπάλα περνά εκτός, αλλά παραμένει στη διάθεση των Lobsters. Κουτελάς μέχρι το lay-up, αλλά δεν παίρνει τίποτα. Λεμονίδης. Δόλιας. Τελάς. Έχουν γυρίσει την άμυνα Σεν Πάουλη. Σαλονικίδης. Ας το πω και αυτό. Τρίποντο του Σαρή στον εφημιασμό. Άστοχο. Ο Ραχμάν μαζεύει. Αυτή τη φορά θα νικήσει το έτερο 29 τον Καραμούλα. 43-23, 4 λεπτά ακόμα στην τρίτη περίοδο. Ελέγχουν απόλυτα το μάτς οι γηπεδούχοι. Το χάσα από μακριά ο Τζοφάρας, ο Καραμούλας ανανεώνει. Ενώ στη θέση του Σαρή μπαίνει ο Παντελής. Καραμούλας. Άστοχος από μέση απόσταση. Κουτελάς. Δόλιας. Ωραία προσποίηση.
Εύστοχο το lay-up. Λάθος του Τζοβάρα. Στον εφηβιασμό Δόλιας χορεύει αλλά στοχή. Σαλονικίδης το ζήγησε και το χάσε. Ο Ποστολάκος θα σώσει εντυπωσιακά και ο Κουτελάς θα τα βρει σκούρα εκεί απέναντι στον Καραμούλα, ο οποίος μάλλον αλλίωσε την προσπάθειά του εκεί. Παντελής έξτρα πάσα, Μπόζιος, ναι, 45-25. Είναι φοβερή και η πολυφωνία που έχουν οι Σεν Πάολοι απόψε. Έχουν βοηθήσει όλοι, όποιος έχει μπει στο παρκέ έχει προσφέρει και κάτι. Ντόλιας. Τρίποντο του Παναγιώτη, στο στόχο, 45-28. Λεμονίδης θέλει να απαντήσει. 48-28. Σαλονικίδης. Ποστολάκος, δύο παίκτες πάνω του. Κουτελάς, 7 δεύτερα. Κουτελάς. Βολές. Παντελής. Τζοβάρας, Λεμονίδης για τρεις. Δεν ήταν καλό το σουτ. Σαλονικίδης. Δόλιας. Σίδερο. Τελευταίο λεπτό στην τρίτη περίοδο. Παντελής σε μια επικεντρωτική συνεργασία, η μπάλα έχει βρει στον Αποστολάκο. Δεύτερα στη διάθεση των Σεν Πάολοι. Δεν υπάρχει ανανέωση στα 14. Καθώς πάσα ήταν κατευθείαν στο πόδι. Όπως λέει και χαρακτηριστικά ο ρέφερι, τι να κάνει δηλαδή, για να το κόψει. Μακρινή του Σαλονικίδη, ο Κουτελάς έξω στον Δόλια. Αυτός χάνει άλλο ένα. Δευτερόλεπτα ακόμα. Ένα ακόμη τρίποντο των γηπεδούχων, 51-29. Καρακαΐσης για τρεις. Τώρα 3-2. Κουτελάς για την απάντηση, ναι.
μπάζερ και στην τρίτη περίοδο. Από τους Lobsters και τον Κουτελά, 51-32 λοιπόν το σκορ. Και επιστρέφουμε. Τέταρτο δεκάλεπτο λοιπόν. Για δικαστικού χαρακτήρα δεν νομίζω. Παρότι η διαφορά είναι στο 19. Η λογική λέει ότι εύκολα ή δύσκολα οι Σεν Πάολοι θα πάρουν το μάτς. Για κάποιο λόγο όμως, παρότι η εικόνα τους κανονικά δεν το επιτρέπει, για κάποιο λόγο πιστεύω ακόμα ότι οι Lobsters προλαβαίνουν. Τελάς εκτός ισορροπίας και πάνω το Λεμονίδης. Ξαναπέρνει και την μπάλα. Φάουλ του Σαλονικίδη εκεί που παραλίγο να βρεθεί στα αποδυτήρια. Καρβολόν. Λάκος για τρεις. Αμυντικό είναι το rebound. Γιάννα Τσαλονικίδη, κρατούν όμως οι Πάολοι. Καρακαΐσης. Κόσγιος. Καυτό μέσα. Πόσα τρίποντα έχουν βάλει οι Σεν Πάολοι. 23 διαφορά. Εντάξει, δεν κερνάει. Κουτελάς. Το βάζει. Κουτελάς ξεχωρίζει απόψε. Καθώς η συνήθις ύποπτη της ομάδας, η Star, είναι σε κακό βράδυ. Λένης, Λεμονίδης, κοιτάξτε εδώ κυκλοφορία. Παντελής με το αριστερό, όχι. Ο Καρακαΐσης όμως ανενόχλητος. 57-34. Σαλονικίδης. Αποστολάκος, Δόλιας. Δεν κατάφερε να συγκρατήσει την μπάλα. Συνδυασμός με άστοχο σουτ μέσα σε απόσταση του Παντελή. 7,5 λεπτά για το τέλος. Κουτελάς. Ντούντος. Γίνεται το λάθος.
Ιωαννίδης δεν το βάζει. Από την πάσα του Σαλονικίδη παίρνει το φάουλ. Πάμε όμως πρώτα σε time out. Η πρώτη βολή 0 στις 2 από τον Βιτελά. Παίρνει ο ίδιος το rebound και το βάζει. 57-36. Προσποίηση και πάσα στον Λεμονίδη από την κορυφή. Άστοχος Μπόζιος. Με ταμπλό ο Μπασούνας. 60-36. Δόλιας. Καλή πάσα, Βιτελάς, καλή προσποίηση, Παύλου Καραμούλας, δυο βολές, ξανά. Καραμούλας μόνος του ο Παντελής. 62-37. Δόλιας. Ντούντος πίσω από το σκριν του Ραχμάν. Πάνω του Καραμούλα. Λεμονίδης από τον κεντρικό διάδρομο δεν θα ευστοχίσει. Νέο φάουλ του Καραμούλα. Σάρης επιστρέφει. Δεύτερα ακόμα. Δόλιας απέναντι στον Σαρή. Ήταν μόνος του ο Γλένης. Σεν Παουλ κλέβουν. Σαρής. Παντελής. Δεν μπαίνει. Ντούντος.
Γαλέξο στον Γλένι, ξαναπήρε, αλλά δεν έχει πει και με τα δύο πόδια μέσα πριν πιάσει την μπάλα. Λεμονίδης δεν κατάφερε να ευστοχίσει στο τρίποντο. Καραμούλας, τι έπαθε. Δεν είδα τι ακριβώς έγινε. Τέσσερα και είκοσι για το τέλος. Τίποτα δεν μπορεί να αλλάξει πια. Λεμονίδης. Σαρίς. Τσοβάρας. Λεμονίδης παντελώς ελεύθερος και άτυχος για τρεις. Σαλονικίδης που επέστρεψε. Πάσαρε για τον Κουτελά, αυτός έπιασε δουλειά στο χαμηλό post και αστόχησε πρώτο Τζοβάρα. Παραμένει το 62-37. Σαλονικίδης διαβάζει ωραία τη φάση εδώ. Και δίνει στον Τόλια για να παίξει πλάτη με τον Σαρή. Και θα βγει νικητής και θα πάρει και το φάουλ. Ωραία στοχευμένη επίθεση. 62-39. Εμφάνιση καμπανάκι για τους Lobsters. Νομίζω ότι θα τους κάνει καλό πάντως αυτό που συνέβη σήμερα. Σίγουρα θα πάνε πιο συγκεντρωμένοι, πιο υποψιασμένοι στα play-offs. Την Κυριακή ξεκινούν. Την Κυριακή ρίχνονται οι δύο ομάδες στη μάχη της post-season που λέμε. Παντελής. Πάσα για τον Λεμονίδη, καλάθι και φάουλ. Γεννάνε και τα κοκόρια τους απόψε. Δεν τους έχω δει πολλές φορές στους Εμπάλλη, αλλά είναι με διαφορά η καλύτερη εμφάνισή τους. Δεδομένου και του αντιπάλου πάντα. 65-40. Όλιας πιέζεται αλλά κρατά. Ραχμάν από το high post, ναι, 65-42. Σαρίς, 4-3-2. Λεμονίδης δεν προλαβαίνει, έπρεπε να το πάρει εκεί. Ένα δίλεπτο ακόμη στο Athens Sports Hall. Τολιάς μετά από τρίπλα και screen. Ένα ακόμη άστοχο τρίποντο. Μπάς. Παντελής από τα 7 και αυτό κλάτς. 68-42. Σαλονικίδης. Λένης, ωραία πάσα. Ραχμάν. Πολύ όμορφη συνεργασία.
για το 68-44. Τζοβάρας. Rebound ποιος? Λένης. Εμπλοντζόν όμως εκεί ο Λεμονίδης. Σώζει εντυπωσιακά. Καλάθι αρχηγικό. Και το αφιερώνει κάπου στην εξέδρα ο Καραμπάς. 70-44. Τελευταίες στιγμές του αγώνα. Ίσως αυτή να είναι η τελευταία επίθεση που θα εκδηλωθεί. Δόλιας πήγε να κάνει ένα step back εκεί. Του κλέψε την μπάλα όμως ο Μπασούνας. Ο Μονίδης, Καραμπάς. Rebound του Παντελή. Αυτό ήταν τέλος στο μάτς. Εμφατική νίκη των Σεντ Πάολι, 18η φετινή. Δύο ομάδες ισοβαθμούν. Ρεκόρ 18-7 πλέον. 70-44 τελικό σκορ. Καλό βράδυ σε όλους.